Γεια σας φίλες και φίλοι, εδώ βλέπετε ένα μοτέρ του πλυντηρίου, ένα δύναμο, ένα μετασχηματιστή το 12V σε 240V, έναν ανεμιστηράκι, LED το 240V και επίσης και μια φλωρέντζα το 240V. Θα ξεκινήσουμε το μοτέρ με το τροφοδοτικό, το οποίο παίρνει περίπου 25V, 5-6 ή ίσως και 7A. Λοιπόν, και θα παρατηρήσουμε το εξής. Ξεκινώντας το τροφοδοτικό μας, παρατηρείτε ότι λειτουργούν και τα τρία. Και φλωρέντζα και το ανεμιστηράκι, όπως επίσης και το LED 240V. Αυτά μέσω του μοτέρ στροφαλίας, η οποία περιστρέφεται με τον ημάντα που βλέπετε, παίρνοντας το δύναμο των 12V και μετασχηματίζοντας μετέπειτα στο μετασχηματιστή τα 12V στα 240V. Κλείνουμε και παρατηρούμε ότι σταματούν να λειτουργούν. Αυτά για σήμερα, φίλοι.